είναι escape. Όλο escape. Δεν είναι ευχή, το ξέρω, αλλά τέλος. Τώρα είναι πάνω σου. Όλα μαλάκα. Άμα δεν θα πάρεις είσαι γκέι, άμα δεν τη σκοτώσεις είσαι γκέι. Άμα τη σκοτώσεις εγώ είμαι γκέι. Εντάξει. Μιλάει αυτός ο μάλακα που άμα σε πλήρωνα 5 ευρώ να κάνεις σαν αυτούς που βάζουν μάσκα κάτι γάτα και να κάνεις μιάου. Για 5 ευρώ κάνω τα πάντα, φίλε. Μου φαίνεται σαν εσένα που κάνει κάποια παράξενα πράγματα με τα σύστρα και βλέπει Νικάμε, είσαι γκέι. Είσαι άχρηστη. Είστε όλοι άχρηστοι ρε μάνα, είστε όλοι άχρηστοι. Πεθαίνεις και μετά με λες αυτό. Ποιος έμεινε μέχρι το τέλος ζωντανός? εγώ. Εγώ ήμουν. Οπότε... Δεν θα κουματίκες μάλακα που εγώ έμεινα. Ακούστε με, μπορώ να κάνω σαν τον πατέρα του Χρήστο. Ακούστε πώς κάνω το κούβιδι. Εγώ κάσα την Άννα που έκανε η Άννα όπως παλιά. Πώς γέλαγε η Άννα παλιά. Τι ρατσισμός είναι αυτός ο μάλλον. Ναι, μόνο που εγώ σπέβηνα με μπόμπα. Ω. Ο Χρήστος πού είναι? Πέθανε. Στον τώρα της μόνος σου είναι, της μόνος σου είναι. Έλα, μην ξανακάνεις τον πατέρα σου τώρα. Παιδιά λάγκερα. Αφού είσαι άχρηστη. Φύγε μου. Πώς θα φύγετε εδώ. Αφού είσαι άχρηστη και ο άλλος είναι άχρηστη. Τώρα, Μου βρε μαλάκα, μου! τι να πω μαλάκα. Είσαι άχρηστη, έχω πεθάνει. Ρε μαλάκα. Κάτε άκρη από την χοντρή! Όντως τώρα! Εγώ εννοούσα μπράβο, ένα σπίνε. Πού ρε? Πού ρε γάμο τη θεία σου, πού? Πήγαινε, μπορεί να άχρηστη. Πήγαινε. Μην ξανακάνω το πατέρα σου. Κάτσε εκεί και μην κουνιέσαι. Πήγαινε. Φέρε το τι κάνω, γιατί δεν μπορώ να πάρω το κάτω. Νόμιζες. Είναι πάνω σου. Άμα μου ξαναμιλήσεις, ειδικά εσύ Ευγενία, μην μου μιλήσεις τώρα. Δεν έχεις το δικαίωμα να μου μιλήσεις. Δεν έχεις καθόλου privilege. Κολόμαυρη, είσαι πιο μαύρη για πιο μαύρη. Ρε μαλάκα. Έλα, βάλε μας. Τώρα. Βούλος έχεις. Να, Άμα σε αποθάρρουν και οδηγείς και κλείνες. Η Ευγενία, γιατί αλλάζεις συνέχεια το καπ... άμα μου κλέψεις τη βόμβα, έχεις δει. Μη μου κλέψεις τη βόμβα, μη μου την κλέψεις. Μη! Πάρε, κάνε το. Έλα εδώ.
Γιατί σε κάνουν σε... Όπως μου ρίξεις καρέκλα, πρέπει να... Ελπίζω να κοπεί το κεφάλι από μάμα. Πάρ' το ρε μαλάκα! Όχι! Πάλι που... Όχι ρε μαλάκα! Δεν σου μιλάει ρε μωρή, τι μαλάκα κάπως με ένα ροκέτι ρε μαλάκα. Μου... Μαλάκα. Σε αυτό. Η ευγενία είναι πολύ λόγο. Να μου το πορτοκάλι θα φάσει. Και η Άννα είναι. Ο Ορφέας πού είναι? Ζει ο Ορφέας. Δεν το έβρισκε. Έλα τώρα, έχω ένα μισό. Αλλά εγώ και εμένα θα σου ρίξει και όπας. Έκανα one tap fly. Έλα, έχει εδώ μπαμπά, έλα πάρε αυτή. Μα γιατί κόλλος πάνω. Είναι έκανα και έτσι όταν πηδήξε. Χρήστε, μπαμπά, εδώ. Δεν θέλει. Ή θέλει. Ευγένεια τώρα πως θες να... Ωραία, άμα χάσουμε μετά μου πεις ναι. Είναι 2-1, εντάξει. Όχι. Κοίτα που πήγαινε μάλλον. Μαλάκα, κοίτα πως μου ορμάνε με καρέκλες. Κοίτα τα μπάσταρδα πως μου ορμάνε με καρέκλες. Βοήθεια. Το μη σε ρίχνεις. Έλα. Πήγε, πίπα. Πού πήγε. Κάτι. Πού το πήγε εκεί. Μην. Είσαι τόσο μαλάκα. Πού σου πει την παρήκτη, μπράβο. Τι πήρα. Είσαι κι άρα πως θα τη βαρέσω. Έλα μου μπλε. Χρήστο, έχει κι άλλη μπόμπα. Στα αριστερά. Και τα άλλα. Βλέπω. Πάνω, εγώ δεν βλέπω λόγο. Δεν ξέρω, θέλω να πάει η Άννα και πήγε. Άλλη αυτή, είναι πολύ άχρηστη. Εγώ φταίω. Ωχαία, να κοιτάξτε το. Όποιος το πει είναι γκέι, εντάξει. Τι να πει. Ας το Χρήστο, εσύ ξέρεις. Κοίτα Κοίτα, το μπάσταρ που είπε κιόλας. Ελπίζω να πιθάνει. τώρα, 6-7. Πολύ αστείο, γελάσαμε. Πω, μαλάκα. Είσαι η πιο... Καλά πάει. Θα φιλήσω τόσο χάρμα, αλλά έκανα τέτοιες... Έκανα το άμα του μοιράμε, στην αστυνία μέσα. Είσαι πολύ περίεργος. Ευγένεια,
πόσοι μαύρες έχουν γαμίσει όλη τη ζωή. Εννοείται πόσοι Ασιάτικοι μαύροι. Πού είναι ο Φέρος? Ω. Εκεί πάνω, όχι, το καταλάβεις το πάτησα. Ναι, αυτό. Τι έγινε, τι έγινε? Δεν το είδα. Αφήσα. Κοιτάξτε, θα... Το κλαπάω, κοιτάξτε. Σνικ, σνικ, κοιτάξτε. Πώς σε βάζανε πέντε μάτια. Γεια σου. Νίκησα. Έλα, ρε μάγκες. Από 5-1 πήγαμε 6-8, Μόνο ένα έχετε νικήσει από εδώ. Μαλάκα. Νομίζω χάλασε λίγο το κοινό. Έλα, χάστε γρήγορα. Άρα το έχουμε, το έχουμε. Δεν το έχουμε. Μαζί σου δεν το έχω. Απλά είμαστε λάκι. Εγώ είμαι λάκι. Μα εσύ κάνεις γέλιο. Ευγενία δεν έχει σκοτώσει ούτε ένα λάκι και τόση ώρα ρε μάνα. Ευγενία, όπως το έριξε αυτό είναι γκέι. Όπως το έριξε αυτό είναι γκέι. Ευγενία το έριξε. Είσαι γκέι. Ευγενία το έριξε. Δεν έχω. Ναι. Μαλάκα, δεν μ' άρεσε το έριξε το γκέι. Πώς εμένει ρε μαλάκα. Μας λέει και ψέματα τώρα, μαλάκα. Μας λέει και ψέματα. Ο Χρήστος κρύβεται επειδή φοβάται να ορμάει επειδή μου φοβάται. Πού είναι ο Χρήστος? Πού είστε όλοι? Ξέρει ο κόσμος. Μου βρε μαλάκα! Όχι καλά. Γαμός μάνα σου τι κάνει από εκεί είναι χοντρίλα. Μην λες. Σώπα μου γάμο το κόκκινο χρώμα σου ρε μαλάκα! Τα αρχίδια μου! Μην βάλεις hacks. Θα βάλει την πίστη. Βάλε. Δεν χρειάζεται με πού. Είναι πίστα, το λέω. Έχει βόμβα. What the fuck? Τι το πούτσε το? Δεν ξέρω. Εντάξει. Λες και θα κάνω. Λες και θα... Ναι! Μην το κλέψεις! Γαμώτη! Άννα, μην μιλάς έτσι. Ωραία, πάμε. Ό,τι καλά. Έλα! Μιλάς έτσι. Κάτσε σιγά με τα πόδια σου. Η Ευγενία πέθανε. Άρα κάνω τη φορά. Ζω ρε μπρο, ζω καθαρά. Ζω, εσύ και βασιλεύει. Και σε ένα δεύτερο πεθαίνει. Δεν πεθαίνει. Κόλλησε την πάνω της οπότε την κολλάς πάνω. Δεν αυτό καλά. Πέρασε μέσα που είμαι κι εγώ, γιατί είμαι. Μην το κλέψεις! Μαλάκα είσαι. Εσύ γιατί πέθανε. Του έριξα βόμβα, του έριξα βόμβα. Ρε είστε τυφλοί, του έριξα βόμβα. Του έριξα βόμβα. Είστε τυφλοί ρε μας. Έτσι όχι, Τι
Τι είπε, μάνα σου ρίξα βόμβα, είσαι τυφλός. Χρήστο full λογική τώρα. Έλα βάλε. Μαλάκα, κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Φλάκι. Κοίτα εδώ ρε. Έχει κάνει ο Χρήστο, hack. Ναι, επειδή δεν μπορεί. Θέλω το κάνω κοπή. Κοπή δεν έλα χάμα το κοπή. Άμα Μπράβο βάλεις. Χρήστο, πέτυχες το κοπή. Μη μου κλέψει τη βόμβα. Άμα τη πιάσα. Έλα γαμώτη. Πες μου ότι είμαι μόνη μου. Είμαι μόνη μου. Μαλάκα, πότε πρόλαβες, ούτε ένα λεπτό δεν έχει περάσει το μάτς ρε Κούστη. Πότε πρόλαβες ρε μαλάκα, πες μου λίγο. Ρία. Κοίτα φέρνω δικαιολογία πάνω. Πώς είναι. Ωραία, πώς κατακάνεις τόσο μακριά από εκεί. Με το που μπορείς. Με το. Απλά υπάρχει ένα τρίκ που μπορείς να το κάνεις. Θα πω, κάνε απλά πέρα δώσε τώρα. Μου βρει μαλάκα. Γάμο τη θεία. Έλα! Είναι αλές το το. Giving you, bro. Το μπρο δεν το έχει. Ναι. Όχι. Εγώ απέθανα άφησε. Νίκησαμε! Έχουμε κόξες, γαμίσαμε. Νικήσαμε. Καλά η Ευγενία δεν έκανε τίποτα, τέλος πάντων. Ναι, μαλάκα, σε έκανα κέρι, Ευγενία. Να. τίποτα Ευγενία, είναι άχρηστη. Τι λες ότι σε νικήσαμε, να μην το έλεγες καν. Νίκησα τότε. Μόνοι μου τα κάνω. Μόνοι μου. Τι νικήσαμε, ναι. Εσείς άχρηστοι δεν έκανες τίποτα. Ναι, αλλά εγώ σας νίκησα. Να, σας Θα κάνουμε ότι θέλω να νικήσω. Ναι, όντως. Δείτε. Ακούστε με.